αυτοκίνητο είναι ένα Skoda R5 της κατηγορίας R5 που είναι η δεύτερη στη σειρά των αγωνιστικών αυτοκίνητων μετά το WRC. Είναι 300 άλογα με κίνηση στους 4 τροχούς και ουσιαστικά είναι έναν πλήρως εξοπλισμένο και κατά 100% αγωνιστικό αυτοκίνητο. Βεβαίως είναι αισθητή διαφορά από τα προηγούμενα αυτοκίνητα που οδηγούσαμε που ήταν Group NI ή R4, καθότι τα άλλα είναι αυτοκίνητα παραγωγής με κάποιες μικρομετατροπές σε αντίθεση με τα αυτοκίνητα αυτά που είναι 100% αγωνιστικά. Οι στόχοι είναι, όπως ήταν και τα τελευταία χρόνια που ξαναξεκινήσαμε να τρέχουμε, είναι πάντα η πρώτη θέση και η πρώτη θέση στο πρωτάθλημα. Τίποτε λιγότερο, και πιστεύουμε ότι αν όλα λύσουν αμαλά χωρίς ατυχίες θα το πετύχουμε. Βεβαίως οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς που μαζί με τη συνεισφορά τους έκαναν δυνατόν την απόκτηση του αυτοκινήτου που βλέπετε πίσω. Τον είπε μας ο Σίμος πώς συμπεριφέρεται με το νέο αυτοκίνητο. Πραγματικά εξέπληξε από τον πρώτο οδήγημα που έκαμε, έμεινα έκπληκτος τόσο από τη διαφορά που είδα από το αυτοκίνητο αλλά και από το οδήγημα του ΣΥΜ, γιατί δεν περίμενα ότι θα μπορούσε να το πάρει, να το οδηγήσει τόσο γρήγορα, να προσαρμοστεί τόσο γρήγορα. Διότι όπως βλέπετε οι ειδικές εδώ είναι οι ειδικές που κάνουμε με το practice μας, χρονομετρημένες, βλέπουμε τη διαφορά με το παλιό το αυτοκίνητο και με το νέο και ευελπιστούμε ότι θα κερδίσουμε τους επόμενους 2 αγώνες. Βέβαια αυτό δεν εξαρτάται μόνο από εμάς, εξαρτάται και από τους συναθλητές μας και από τις ατυχίες. Το ράλι είναι απρόβλεπτο, πάντα ένας αγώνας απρόβλεπτος. Αλλά πραγματικά το αυτοκίνητο είναι απίστευτο. Δηλαδή με λίγα λόγια είναι φοβερό. Για μας είναι το καλύτερο R5 στον κόσμο. Και τώρα πες μου, λέεις του κόψε ή λέεις του πάτα. Δεν του λέω ποτέ να κόψει. Αυτό είναι σίγουρα. Εσύ ξέρεις το πολλά καλά, δεν στέλνω. Εντάξει. Μακάρι να κερδίσουμε, δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Time will tell.